Η αλήθεια είναι ότι πίσω εντάξει να δω αν είναι όλα οκ. Τσικάκια μου, πού είναι? Τα τσικάκια μου δεν μπορούσαν να κρατήσουν, όλα πήγαιναν για τον Ντόλφιν. Κατατάτσι. Δεν μπορούμε να φύγουμε έτσι, δεν γίνεται, πρέπει να παίξουμε τουλάχιστον άλλες 2 ώρες. Τι είναι, μια μήνυση μόνο. Πώς μου έχετε φάει φέτος το καλοκαίρι? Άλλη μία. Λοιπόν, να σας τραγουδήσουμε... Αχα, Άλεξ. Ναι. Για δώσε ρε Άλεξ τα δικά σου τα...